Γεια σας παιδιά, είμαστε εδώ πέρα σε ένα βίντεο. Θα παίξουμε Five Nights at Freddy's το 2. Και παιδιά, σε όλοι που έχω αργήσει πάρα πολύ να κάνω βίντεο, γιατί ετοίμαζα λίγο το παιχνίδι και ξεκινάμε. Αυτό είναι το part 1, αν θέλετε στα σχόλια γράψτε μου να κάνω και part 2 και 3 και 4, όσο θέλετε. Ωραία παιδιά, πρώτα δούμε τα... Να κλείσουμε το τηλέφωνο, πρώτα να δούμε τα φώτα. Ωραία, πάμε να δούμε κάμερες. Αυτή είναι ακόμα εδώ. Πάμε να δούμε τον Balloon Boy. Και αυτός εδώ είναι. Πάμε. Ωραία. Ωραία. Δεν είναι ακόμα κανείς εδώ. Παιδιά, εδώ πέρα μπορεί να σου εμφανιστεί ο Freddy καμιά φορά. Είναι λίγο... Εδώ είναι τα vent που έχω δίπλα μου. Εδώ πέρα, αυτά εδώ πέρα τα vent που έχω. Και μπορείς πολλές φορές να δεις κάποιον εδώ πέρα. Λοιπόν, όλοι ακόμα εδώ είναι. Παιδιά, αυτό... Ο παππούντο. Αυτό είναι παλιό animatronic. Είναι ο Bonnie. Παλιό, πολύ παλιό. Όλοι εδώ είναι. Ωραία. Συνήθως η Τσίκα είναι πιο πολλές φορές εδώ πέρα. Και ο Bonnie είναι εδώ. Freddy τον βλέπεις εδώ πέρα πολλές φορές. Εδώ πέρα που φωτίζω, να βλέπεις το Freddy. Σε ένα άλλο δεν πάει, μόνο εκεί πέρα είναι. Όλοι ακόμα πολύ ήρεμα. Είναι κάπου σε μία η ώρα, πρέπει να πάει 6 ώρα για να επιβιώσω. Και αυτό ήτανε, είναι αυτό, ναι. Ωραία παιδιά. Τώρα πρέπει να δούμε. Πρέπει να βλέπω συνέχεια τις κάμερες. Τι μπορεί να είναι εδώ πέρα. Συνήθως αυτά εδώ πέρα που βλέπετε φεύγουν ή στις 2 η ώρα ή στις 3. Στη μία πολύ σπάνια. 2. Μπορεί τώρα να φύγει ένα από αυτά. Ο Bonnie είναι πάντα εδώ. Και εδώ πέρα πάντα είναι η Τσίκα. Ο Freddy είναι πάντα εδώ. Οπα. Και αυτό είναι παλιό animatronic. Τσίκα παίζει να είναι παλιά. Για πρέπει να δω που είναι. Show stage. Τρεις η ώρα είναι. Σε λίγο μπορεί να φύγουμε. Ένα πάντα φεύγει. Παιδιά, πάντα ο πρώτος που φεύγει είναι ο Bonnie. Αυτός εδώ πέρα. Ο λαγός. Μετά είναι η Τσίκα και μετά είναι ο Freddy. Freddy αργεί πολύ να φύγει. Και αν φύγει είναι πάντα εδώ πέρα, όπως σας είπα. Για κάποιος παίζει να φύγει. Όχι, εδώ πέρα είναι. Για έχουν αργήσει. Ναι! Να ο Bonnie. Έφυγε ο Bonnie. Ακριβώς εδώ πέρα είναι ο Bonnie. Τώρα παίζει να έχει φύγει η Τσίκα. Όχι. Το καλό είναι ότι ο Bonnie είναι ακόμα εδώ πέρα. Αυτό είναι πολύ καλό.
Γιατί αν δεν είναι κάπου αλλού, κάτσαμε. Παιδιά, έφυγε η Τσίκα, να είμαστε. Να η Τσίκα, ο Μπόνι είναι ακόμα εδώ. Σίγουρα πρέπει να φύγει και ο Φρέντι. Τσίκα. Για, αν φύγει ο Μπόνι είναι πολύ κακό αυτό. Ο Μπόνι αν φύγει συνήθως έρχεται από εδώ. Ω παιδιά μου έχει τελειώσει ο φακός. Έφυγε ο Φρέντι. Δεν την έβαψα. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό, Παλιό Τσίκα, χαίστηκα πάνω μου. Τώρα που φύγει ο Φρέντι, την κάτσαμε. Η Τσίκα είναι ακόμα εδώ. Φρέντι. Τον φωτίζω, βάζω μάσκα. Τον φωτίζω. Μάσκα. Φωτίζω. Μάσκα. Πάρε δρόμο. Ακόμα εδώ είναι, παιδιά. Παιδιά, με έφαγε. Αυτό το βίντεο σας άρεσε, βάλτε like και γραφή και κουδουνί.